Έλα να σου δείξω. Τι θα κάνουμε σήμερα. Περίμενε. Καλώς τα παιδιά. Σήμερα θα βαφτούμε μαζί, θα ετοιμαστούμε μαζί. Το μάτι αυτό, το βοηδέ, το ελαιοστρόγγυλο, να το τραβήξουμε λίγο προς τα όξω. Έτσι λίγο να το κάνουμε πιο sexy, πιο φελίν. Εγώ προσωπικά θα χρησιμοποιήσω από Sherry Up το Light Up, το Tint στην απόχρωση Panther, κατή μαύρο και ματ. Δεν υπάρχει πιο σταθερό από αυτό. Και σίγουρα θέλω και ένα υπογωνία πινέλο. Η γραμμή του eyeliner θα ξεκινάει από τη μέση. Βλέπουμε αργά και σταθερά, τη φτάνουμε μέχρι την εξωτερική γωνία και εκεί δουλεύουμε ελαφρώς να σβήσει προς τα πάνω, προς τα έξω. Ένα άλλο πινέλο καθαρό και θα αρχίσω ελαφρώς να το σβήνω. Πάλι λίγη ποσότητα στο πινέλο μου, το υπογωνία, θα πάω μπροστά στο μάτι και θα πάω και θα τραβήξω μία γραμμή σε αυτό εδώ το σημείο, γιατί θέλω να φαίνεται πιο μακρύ το μάτι. Να δεις ένα τέτοιο πράγμα. Το βλέπεις εύκολα και γρήγορα. Και λίγο τσαπατσουλένα είναι, μην τρελαίνεσαι. Αυτό είναι λίγο σβησμένο, είναι λίγο, ξέρεις, λίγο ανατσούμπαλο το θέλω. Θα συνεχίσω με Sherry Up Makeup, το οποίο λατρεύω γιατί είναι πολύ σταθερό και θα μείνει εκεί που το βάζω όλη μέρα. Επίσης έχει πάρα πολύ καλή κάλυψη χωρίς να είναι βαρύ, τα έχω πει πολλές φορές αυτά. Θα πάρω το bronzer μου, τοποθετήσω στα μέρη αυτά που θα ήθελα να με έχει κάψει ο ήλιος. Που με τόσο αντιλιακό που βάζω δεν θα με κάψει ποτέ. Και εδώ δεν μου χτυπάει ο ήλιος, τα κοκαλάκια χτυπάει. Και όταν είσαι έτσι πολύ υγιής και πίνεις και πολύ νερό, δεν λάμπει και το δέρμα κιόλας. Λάμπει. Αν όχι, θα το κάνουμε εμείς να λάμψει. Και να σου πω και την αμαρτία μου. Θέλω να βάλω και ένα κόκκινο κραγιόν. Νομίζω ότι έχω το κατάλληλο. Θα πάρω από τη MAC το Relentlessly Red. Πολύ το ήθελα αυτό. Θα σου πω ότι το lip liner που το συνδυάζω είναι της MAC το Cherry. Και αλήθεια τώρα, άμα σου πω τι μυρίζω σήμερα, θα μου πεις είσαι τρελή. Μασχάλι Dove μυρωδιά κόκκινα. Ρολέτα καρύδα, σχετικά σημεία. Estée Lauder Bronze Goddess Eau Fraiche. Και για να κλειδώσω Last for Sun Juliette Hazegan. Την καρύδα και τα μάτια σου που λέμε. Όπου θα πεθάνω μόνη μου. Φιλάκια πάρα πολλά. Θα τα πούμε σύντομα. Bye.